Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ζωή και το έργο της Trisha Brown. Η Trisha Brown υπήρξε χορογράφος, χορεύτρια και κύρια φιγούρα του μεταμοντέρνου χορού. Γεννήθηκε στην Aberdeen της Ουάσιγκτον το 1936 και έκανε προπτυχιακές σπουδές στον χορό, ενώ ταυτόχρονα για αρκετά καλοκαίρια μαθήτευσε δίπλα στους Louis Horst, José Limón και Merce Cunningham στα πλαίσια του American Dance Festival που λάμβανε χώρα στο Connecticut College. Το 1960 συμμετείχε σε ένα πειραματικό εργαστήριο αφιερωμένο στον αυτοσχεδιασμό στο στούντιο της Anna Halprin στην Καλιφόρνια. Με την παρότρινση των χορογράφων Simone Forte και Yvonne Rainer, η Brown μετακόμισε στη Νέα Υόρκη για να σπουδάσει σύνθεση με τον Robert Dunn, ο οποίος δίδασκε στο στούντιο του Merce Cunningham. Εκεί, η Brown εκπαιδεύτηκε με την Anna Halprin και έγινε ιδρυτικό μέλος της avant-garde κολεκτίβας Judson Dance Theater το 1962. Στα πλαίσια αυτής, συνεργάστηκε με τους αυτοσχεδιαστές Yvonne Rainer, Steve Paxton, Lucinda Childs και David Gordon, εμπλουτίζοντας με το έργο τους την πειραματική σκηνή της Νέας Υόρκης του 60 και του 70. Η Brown δημιούργησε τα δικά της έργα που είχαν σκοπό να ψηφίσουν τη βαρύτητα, χρησιμοποιώντας εξοπλισμό όπως σκοινιά και ημάντες για να επιτρέψουν στους χορευτές να περπατήσουν κάθετα στους τοίχους ή να πειραματιστούν με την δυναμική της σταθερότητας. Τα πρώτα της έργα, Man Walking Down the Side of a Building το 1970, Walking on the Wall και Roof Piece το 1971, σχεδιάστηκαν για να εκτελούνται σε συγκεκριμένες τοποθεσίες και έγιναν από τα πιο διάσημα παραδείγματα site-specific έργων, με τα οποία ο χορογράφος φαντάζεται και προτείνει μία άλλη χρήση της αρχιτεκτονικής της πόλης. Το Walking on the Wall περιελάμβανε χορευτές σε ημάντες που κινούνται κατά μήκος ενός τοίχου, ενώ το Roof Piece έλαβε χώρα σε 12 διαφορετικές στέγες σε μία περιοχή 10 τετραγώνων στο σόχο της Νέας Υόρκης, με κάθε χορευτή να μεταδίδει τις κινήσεις σε έναν χορευτή στην πλησιέστερη στέγη. Παρουσιάζοντας το σόλο έργο Accumulation with Talking plus Water Motor το 1978, η Brown συνδύασε αυστηρές δομές με απλές κινήσεις και υποβόσκον χιούμορ, επιδεικνύοντας μια πνευματική ευαισθησία που αμφισβήτησε την γενικότερη νοοτροπία του σύγχρονου χορού αυτής της περίοδου. Κατά την δεκαετία του 80, τα έργα της έγιναν μεγάλης κλίμακας, ενώ ταυτόχρονα συνεργάστηκε με διάφορους καλλιτέχνες, με αρκετά συχνό το Robert Rosenberg. Στη μετέπειτα πορεία της, χορογράφησε διάφορα είδη μουσικής, όπως κλασική, jazz, όπερα και ηλεκτρονική, ενώ την θέση των αυστηρών δομών πήρε το ενδιαφέρον της για τις καταστάσεις του σώματος και το πώς αυτές υπάρχουν και δρούν στον χώρο και τον χρόνο. Οι ιδέες της Brown για τον τρόπο που παρουσιάζονταν τα έργα του χορού σε διάφορους χώρους εξελίχθηκαν σε αμφισβήτηση της παραδοσιακής σχέσης μεταξύ θεάματος και θεατών σε μια σκηνή τύπου Ιταλικού θεάτρου. Η απλότητα της καθημερινής κίνησης, δοσμένη με όλη την πολυπλοκότητα του πνευματικού και συναισθηματικού κόσμου, είναι χαρακτηριστικά γνωρίσματα του έργου της Brown και σηματοδοτούν μια νέα εποχή για το σύγχρονο χορό.